Καλώ στο βήμα τον Μιλτιάδη Κλάβα. Μετά την ομιλία του θα γίνουν ερωτήσεις και τοποθετήσεις. Θα ήθελα από καρδιάς να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Είναι η ζωντανή απόδειξη της ευρυχωρίας αυτής της προσπάθειας, αλλά κυρίως της ελπίδας ότι κάτι νέο γεννιέται. Νέο, ελπιδοφόρο για την αυτοδιοίκηση, ελπιδοφόρο για το Δήμο και τους πολίτες. Αγαπητές φίλες και φίλοι, στόχος της κίνησής μας είναι η δημιουργία μιας εντελώς νέας αυτοδιοικητικής παράταξης που θα ανταποκρίνεται στις ανάγκες που γέννησε η κρίση, τόσο για τις ίδιες τις τοπικές κοινωνίες, όσο και για τον ίδιο το θεσμό της πρωτοβάθμιας αυτοδιοίκησης. Δημιουργώντας αυτή την παράταξη, ανταποκρινόμαστε σήμερα σε ένα κυρίαρχο κοινωνικό αίτημα για τη σύσταση εντελώς νέων και ανεξάρτητων αυτοδιοικητικών σχημάτων. Παρατάξεων που να προέρχονται από την ίδια την κοινωνία και να έχουν ευρύτερες αναφορές που θα τους επιτρέψουν να συνομιλούν ανοιχτά και χωρίς προκαταλήψεις με τους πολίτες και τους συλλογικούς φορείς, ώστε να διασφαλίζουν πλατιές συνενέσεις για την άσκηση της πολιτικής τους. Σήμερα αλλάζει το μοντέλο νομιμοποίησης της αυτοδιοίκησης μετά την κρίση των κομμάτων. Άρα χρειαζόμαστε και νέα πολιτικά υποκείμενα στην αυτοδιοίκηση. Νέα σχήματα που θα προκύπτουν μέσα από τις ίδιες διεργασίες της κοινωνίας και όχι από κινήσεις κορυφής ή συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Αυτές οι παρατάξεις, σαν αυτή εδώ σήμερα, πρέπει να κατοχυρώσουν στο εσωτερικό τους την αρχή της συλλογικής δημοκρατικής λειτουργίας. Να μην λειτουργούν δηλαδή με την γνωστή ενός ανδρός αρχή που αναπαράγει η κρατούσα συντηρητική αντίληψη περί δημαρχοκεντρισμού. Είναι νοσηρό σύμπτωμα ο δημαρχοκεντρισμός στον χώρο της αυτοδιοίκησης, αφού ταυτίζεται με την υποβάθμιση της τοπικής δημοκρατίας. Σήμερα θέλουμε παρατάξεις, εάν όχι με συλλογική ηγεσία, τουλάχιστον με σταθερούς κανόνες εσωτερικής λειτουργίας, όπου όλα τα στελέχη θα συνδιαμορφώνουν ισότιμα τις τοπικές πολιτικές. Ο Δήμος, ο πιο κοντινός θεσμός προς τους πολίτες, μπορεί να εξελιχθεί με τη συνδρομή τέτοιων παρατάξεων νέου τύπου σε ένα πραγματικό εργαστήριο ανανέωσης και αλλαγής ενάντια στις κατεστημένες αντιλήψεις που οδήγησαν την αυτοδιοίκηση σε φτωχό συγγενή του κομματικού συστήματος. Στο πλαίσιο αυτό, η δική μας νέα παράταξη δεν βάλει εναντίον κανενός σε προσωπικό επίπεδο και δεν ετεροπροσδιορίζεται. Αντίθετα, κατοχυρώνει έμπρακτα τη δική της αυτονομία απέναντι στις συντηρητικές και αντικοινωνικές πολιτικές που ασκούνται σήμερα σε δημοτικό επίπεδο. Ο ενωτικός και ανεξάρτητος χαρακτήρας της παράταξής μας αποδεικνύεται από το γεγονός ότι την στηρίζουν πολίτες και στελέχη της τοπικής κοινωνίας που προέρχονται από διαφορετικούς, ακόμα και αντιθετικούς πολιτικούς χώρους. Ο ανεξάρτητος χαρακτήρας όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε σαφή και καθαρή πολιτική και προγραμματική ταυτότητα στον αυτοδιοικητικό χώρο. Αποτελεί πεποίθησή μας ότι η αυτοδιοίκηση και οι τοπικές κοινωνίες ήταν από τα πρώτα θύματα του μνημονίου. Δεν αρκούμαστε όμως μόνο σε αυτό. Αναζητούμε βιώσιμες λύσεις που θα ανατρέψουν τις αδιέξοδες πολιτικές σε τοπικό επίπεδο και θα δώσουν διέξοδο στην τοπική ανάπτυξη και απασχόληση, αξιοποιώντας όλα τα μέσα που έχει στα χέρια της σήμερα η αυτοδιοίκηση. Ούτε αρκούμαστε στον πρωταγωνισμό της καταγγελίας, ούτε περιμένουμε όλα να αλλάξουν από το κεντρικό κράτος. Είναι σωστό ότι το κεντρικό κράτος δεν αρκείται στο να επιδεικνύει απλώς δυσπιστία στην αυτοδιοίκηση. Καλλιεργεί επιπλέον ένα κλίμα ενοχοποίησης που συχνά διολυσταίνει σε μια ολομέτωπη επίθεση στους τοπικούς θεσμούς. Η αυτοδιοίκηση αντιμετωπίζεται από το κράτος ως προνομιακό πεδίο οικονομικής αφέμαξης,
και ως κατεξοχήν χώρος εφαρμογής περιοριστικών πολιτικών που αποστερούν τους τοπικούς θεσμούς από απολύτως βασικά μέσα για την άσκηση της αποστολής τους. Σε αυτό λοιπόν το ιδιαίτερα δυσμενές περιβάλλον, η αυτοδιοίκηση πρέπει να επικεντρωθεί σε δύο στόχους. Πρώτα απ' όλα να δικαιολογήσει την ύπαρξή της και να περισσώσει την ίδια την αξιοπιστία της στα μάτια των πολιτών. Δεύτερον, να δώσει τη δική της απάντηση για διέξοδο από την κρίση και να θέσει τη δική της πολιτική και αναπτυξιακή ατζέντα, θωρακίζοντας παράλληλα το θεσμό απέναντι στις συνέπειες της κρίσης. Τίθεται συχνά το ερώτημα, πώς τοποθετούμαστε απέναντι στον Καλλικράτη, σε αυτή τη μεταρρύθμιση η οποία σημάδεψε και το παρόν και το μέλλον της αυτοδιοίκησης. Ο Καλλικράτης αποτελούσε ένα πάγιο αίτημα του αυτοδιοικητικού κινήματος τα τελευταία 20 χρόνια. Ο τρόπος ωστόσο που εφαρμόστηκε και κυρίως η χρονική του σύμπτωση με το ξέσπασμα της δημοσιονομικής κρίσης έδειξαν πως μια αυθεντική προοδευτική μεταρρύθμιση μπορεί να εκφυλιστεί από τις κυβερνήσεις σε ένα τυφλό εργαλείο άσκησης της μνημονιακής πολιτικής για την επιβολή κάθε λογής περιορισμών στις τοπικές κοινωνίες. Η περίπτωση του Δήμου Πρέβεζας είναι απολύτως ενδεικτική. Η χαμηλή κοινωνική και αναπτυξιακή συνοχή του Δήμου είναι η συνέπεια αυτής της υπέρμετρης διεύρυνσης. Μιας διεύρυνσης χωρίς επαρκή οικονομική στήριξη και χωρίς καμιά οργανωτική ετοιμότητα ή κάποιο σχέδιο ισόρροπης ανάπτυξης και ενίσχυσης της εσωτερικής δημοκρατίας στην αρχιτεκτονική της λήψης των αποφάσεων. Σήμερα βιώνουμε ένα Δήμο άνισων και πολλαπλών ταχυτήτων, χωρίς καμιά συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών στον αναπτυξιακό προγραμματισμό, εάν βέβαια τέτοιος υπάρχει, την ιεράρχηση των προτεραιοτήτων και την υλοποίηση των δράσεων. Ο ατελέσφορος αυτός σχεδιασμός πρέπει να επαναξεταστεί στο πλαίσιο μιας λιγότερο συγκεντρωτικής και πιο δημοκρατικής αντίληψης για την τοπική και κοινωνική ανάπτυξη μέσα από αποκέντρωση εξουσιών προς όφελος των περιφερειακών ενωτήτων. Ακούσατε προηγουμένως ένα από τους άξονες, τους 10 της πολιτικής μας, την πρόθεσή μας να επαναφέρουμε πόρους και αρμοδιότητες στα τοπικά συμβούλια. Θέλουμε να ξανακάνουμε τον πρόεδρο και το τοπικό συμβούλιο αφέντη στον τόπο του. Θα επαναφέρουμε τις λαϊκές συνελεύσεις σε κάθε χώρο, έτσι ώστε ο καθένας από εμάς, ο κάθε πολίτης αυτού του νομού, της κάθε κοινότητας, να γνωρίζει τι πρόκειται να γίνει, τι έγινε, γιατί έγινε και να έχει λόγο σε αυτό. Προτιθέμεθα να φέρουμε για πρώτη φορά το θεσμό του συμμετοχικού προϋπολογισμού, που στην πραγματικότητα δίνει τη δυνατότητα να ενεργοποιηθούν οι πολίτες στον τρόπο ανάπτυξης, υλοποίησης και επιλογής των έργων στη γειτονιά, στο Δήμο, στην κοινότητα. Ένα κομμάτι του προϋπολογισμού που δεν θα το χειρίζεται το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά θα το χειρίζεται η ίδια η κοινωνία. Έχουμε πρόθεση να επαναφέρουμε αρμοδιότητες στις επιτροπές διαβούλευσης που σήμερα έχουν γίνει ένας θεσμός που δεν παράγει τίποτα. Έτσι ώστε φορείς, σύλλογοι, συλλογικότητες να μπορούν να εκφράζουν όχι μόνο γνώμη, αλλά και κριτική στο αποτέλεσμα της κάθε πολιτικής που ο Δήμος εκπονεί. Και βεβαίως θα ενεργοποιήσουμε το θεσμό του συμπαραστάτη, του δημότη και της επιχείρησης. Θεωρώ αδιανόητο ένα από τα πιο προοδευτικά εργαλεία του Καλλικράτη για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας ή εσωτερικών συμβιβασμών στα Δημοτικό Συμβούλιο, στο δικό μας Δημοτικό Συμβούλιο, να παραμένει σήμερα ανενεργό και ο πολίτης, παρότι έχει θεσμοθετηθεί αυτό το μέτρο, να αναγκάζεται να τρέχει από υπηρεσία σε υπηρεσία για να βρει το δίκαιο του και να μπορέσει να γνωρίσει τι γίνεται με την υπόθεση. Φτάνει όμως μόνο αυτό σήμερα. Τι άλλο πρέπει να αλλάξει? Πέραν αυτών, πιστεύουμε ότι απαιτείται ριζική αλλαγή στο πρότυπο διοίκησης του Δήμου.
στη συνείδηση των πολιτών έχει ξεπεραστεί ο τρόπος που διοικούνταν ένας Δήμος μέχρι τα σήμερα. Και αυτό είναι πραγματικό, είναι η αλήθεια. Η αναπαραγωγή του συστήματος της ασφυκτικής εξάρτησης της αυτοδιοίκησης από το κεντρικό κράτος είναι αναποτελεσματική. Σήμερα ζούμε σε συνθήκες ακραίας εγκατάλειψης της αυτοδιοίκησης από το κεντρικό κράτος. Το στίχημα επομένως είναι σήμερα να δούμε πώς θα απεξαρτηθούμε από το κράτος. Ας δούμε τι έγινε στην υπόλοιπη Ευρώπη. Την περίοδο της κρίσης όλοι οι δήμοι της Ευρώπης κλήθηκαν να απαντήσουν σε ένα κοινό ερώτημα. Όταν οι κρατικές επιχορηγήσεις και τα έσοδα των δήμων μειώνονται συνεχώς, πώς θα μπορούσαν να ανταποκριθούν στην ιδιαίτερα αυξημένη ζήτηση σε υπηρεσίες κοινωνικής πρόνοιας και αλληλεγγύης που απαιτούν επιπλέον δαπάνες. Πώς σε αυτό το ασφυκτικό πλαίσιο είναι δυνατόν να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας και να περισσωθεί η κοινωνική συνοχή. Με βάση αυτά τα δεδομένα, σε όλες τις ευρωπαϊκές αυτοδιοικήσεις αναζητήθηκαν λύσεις. Πρώτον, στο πεδίο της αποτελεσματικότερης και δημοκρατικότερης οργάνωσης και διαχείρισης των Δήμων, και δεύτερον, στο πεδίο της εξέβρεσης εναλλακτικών τρόπων χρηματοδότησης. Και χαίρομαι που έχω απέναντί μου τον Ξενοφόντα, ο οποίος είναι ειδικός στα θέματα αυτά. Στις συνθήκες κρίσης, η διοίκηση ενός Δήμου πρέπει να χαρακτηρίζεται από καινοτομία, δημοκρατία, συμμετοχή, αναζήτηση εναλλακτικών πηγών εσόδων. Σήμερα έχουμε από ένα Δήμο μπροστάρι στις νέες ιδέες, ανοιχτό στο διάλογο με τους πολίτες, πρωταγωνιστή στη μάχη για την προάσπιση των συλλογικών αγαθών που κινδυνεύουν σήμερα. Όμως συγχρόνως έχουμε ανάγκη από ένα Δήμο που θα εγκαταλείψει τη φοβική και την αμυντική νοοτροπία του παρελθόντος και να αναλάβει γενναίες πρωτοβουλίες τόσο στο πεδίο της πραγματικής οικονομίας και της παραγωγικής ανασυγκρότησης, υπερβαίνοντας το στενό πεδίο άσκησης των αρμοδιοτήτων του καλλικράτη, όσο και στο πεδίο της άσκησης ενεργού κοινωνικής πολιτικής που θα αποτρέπει την ακραία ένδια και θα βάζει φρένο στην ανθρωπιστική κρίση που προκάλεσαν τα μνημόνια. Σε αυτό απαντούν ορισμένες από τις προτάσεις που ακούσατε προηγουμένως. Σε αυτή τη δημιουργική πορεία οφείλουμε να πάρουμε αποστάσεις από μια στενά διαχειριστική αντίληψη. Για να δημιουργήσουμε νέες θέσεις απασχόλησης θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε όλα τα σύγχρονα εργαλεία της κοινωνικής οικονομίας που αξιοποιούνται σε ολόκληρη την Ευρώπη, αλλά παραδόξως έχουν ξεχαστεί εντελώς στον τόπο μας. Αυτή είναι η ανάλυση που στηρίζει τους 10 προγραμματικούς μας άξονες. Δεν θα κάνω άλλη αναφορά σε αυτούς, γιατί θα υπάρξει μετά διάλογος και δεν θα ήθελα να καταναλώσω τον χρόνο. Υπάρχει το ερώτημα, πώς μπορεί να συμβάλλει ο Δήμος στην επανεκκίνηση της τοπικής οικονομίας. Θεωρούμε κεντρικό μέλημα ενός Δήμου στα χρόνια της κρίσης ότι είναι να συμβάλλει με κάθε τρόπο στην ανάπτυξη και την επανεκκίνηση της τοπικής οικονομίας. Αυτή είναι η νέα αυτοδιοίκηση μετά την κρίση. Το νέο ΕΣΠΑ εισάγει φιλόδοξους στόχους και μπορεί να γίνει καταλύτης για την ανάπτυξη υπό μια βασική προϋπόθεση που ισχύει και για τον τόπο μας. Ότι οι πόροι αυτού του νέου ΕΣΠΑ θα κατευθυνθούν σε επιλογές ικανές να κινητοποιήσουν τον πολλαπλασιαστή της ανάπτυξης. Κυρίες και κύριοι, είμαι από αυτούς που υπηρέτησαν το μοντέλο των ευρωπαϊκών πόρων που πήγαιναν σε αναπλάσεις ή δράσεις που πολλοί χαρακτήρισαν ως έργα, όχι ουσίας. Είναι γεγονός. Δεν είναι όλη η αλήθεια. Σήμερα η εποχή άλλαξε. Σήμερα η αυτοδιοίκηση έχει ανάγκη κάτι καινούργιο. Είναι κοινή διαπίστωση, αγαπητοί φίλοι, ότι η περιοχή υστερεί σοβαρά σε επενδύσεις. Η ανάπτυξη προϋποθέτει πια να απαντήσουμε στα εξής ερωτήματα. Τι ανάπτυξη θέλουμε ώστε να μειωθεί δραστικά η ενεργεία στον τόπο μας? Τι πρέπει να κάνουμε για να προσελκύσουμε νέες επενδύσεις? Τι είδους επενδύσεις τελικά θέλουμε και πώς προσεγγίζουμε τους επενδυτές? Ποια πλεονεκτήματα είμαστε διατεθειμένοι να αξιοποιήσουμε ώστε να γίνουμε περισσότερο ελκυστικοί
στον εθνικό καταμερισμό των επενδύσεων. Γιατί έχουμε μικρής διάρκειας τουρισμό και πώς μπορούμε να μετατρέψουμε την ίδια μας την πόλη, τον ίδιο μας το Δήμο, την ίδια την περιοχή σε τουριστικό προϊόν. Έχουμε εν τέλει αναπτυξιακό ρόλο για τα εκπαιδευτικά ιδρύματα που υπάρχουν σήμερα εδώ, όπως είναι τα ΤΕΗ ή η Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού, ή για αυτά που επιδιώκουμε εάν ποτέ μπορέσουμε να έρθουμε. Μπορεί η περιοχή μας να αναδειχθεί σε κέντρο καινοτομίας και τεχνολογίας και σε ποιους ακριβώς τομείς? Βέβαια η απάντηση σε αυτό θα ήταν απλή σε μια περιοχή που είναι αγροτική. Υπάρχει ένα πρόγραμμα στο νέο ΕΣΠΑ που λέγεται η τοπική ανάπτυξη με πρωτοβουλία των τοπικών κοινοτήτων. Είναι ένα νέο χρηματοδοτικό εργαλείο του νέου ΕΣΠΑ που προϋποθέτει μια τοπική στρατηγική ανάπτυξης μέσω ενός ολοκληρωμένου και πολυτομεακού αναπτυξιακού σχεδίου. Σε αυτό μπορούν να συμμετέχουν δημόσιοι φορείς, όπως η τοπική αυτοδιοίκηση, κοινωνικές συμπράξεις και βεβαίως η ιδιωτική πρωτοβουλία. Εάν μια περιοχή διαθέτει ολοκληρωμένη εδαφική στρατηγική, οι προτάσεις της θα είναι επιλέξιμες. Αυτό σημαίνει ότι σε κάθε γεωγραφική περιοχή πρέπει να εντοπίσουμε τα ιδιαίτερα εδαφικά χαρακτηριστικά της. Ενώ όμως ο Δήμος μπορεί και έπρεπε ήδη να κατέχει πρωταγωνιστικό ρόλο στη διαβούλευση, την επεξεργασία της στρατηγικής και τον συντονισμό των διαφορετικών συμφερόντων, αν θέλετε και την επιλογή των δράσεων με όποιες συμπράξεις σημαίνει αυτό, παραμένει σήμερα άπραγος και θεατής. Δεν αναφέρομαι τυχαία σε αυτό. Είναι γνωστό ότι οι εθνικοί πόροι έχουν στερέψει. Είναι επίσης γνωστό ότι τα δημοτικά έσοδα δεν θα υπαρκούν για αυτά τα οποία λέμε μέχρι τώρα. Άρα λοιπόν, πώς αυτή η νέα αυτοδιοίκηση την περίοδο της κρίσης θα απαντήσει στα ερωτήματα που έγιναν πριν? Υπάρχουν, αγαπητές φίλες και φίλοι, νέα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και σήμερα αυτή είναι η νέα οικονομική σκέψη και η νέα αντίληψη αυτοδιοίκησης. Αυτά πρέπει να ενεργοποιήσουμε. Και θα πρέπει να το ενεργοποιήσουμε ο Δήμος, η κοινωνία, οι ιδιωτικοί φορείς. Είναι επομένως προτεραιότητά μας να ενεργοποιήσουμε αυτό το χρηματοδοτικό εργαλείο ή αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία, γιατί είναι η μόνη περίπτωση να κινητοποιηθούν δημόσιοι και ιδιωτικοί πόροι και να γίνουν νέες επενδύσεις στην περιοχή μας. Υπάρχει το ερώτημα, πώς αξιολογείται σήμερα το έργο του Δήμου? Επικαλούμενοι διαρκώς το άλοθη της οικονομικής δυσχέρειας του Δήμου, η δημοτική ηγεσία έχασε πλήρως τον έλεγχο της διαχείρισης των καθημερινών προβλημάτων στη λειτουργία της πόλης. Η ποιότητα της καθαριότητας έπεσε σε επίπεδα πολύ χαμηλότερα από εκείνα της προηγούμενης δημοτικής θητείας. Η αδυναμία παρέμβασης το βλέπουμε να συμπληρώνεται με τον πολλαπλασιασμό των αδέσποτων και τη θλιβερή κατάσταση του συνόλου σχεδόν των ελεύθερων χώρων, δυστυχώς σε όλη την έκδοση του Δήμου. Η σημερινή Δημοτική Αρχή περισσότερο εκτέθηκε στα μάτια των πολιτών από την απραξία και τον συντηρητισμό της, παρά από τη δραματική περικοπή των κρατικών πόρων. Και άλλοι δήμοι της χώρας επλήγησαν εξίσου από τις περικοπές αυτές, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι δεν κατάφεραν πολύ περισσότερα στους τομείς της ανάπτυξης, της κοινωνικής προστασίας και της βελτίωσης της καθημερινότητας. Και άλλοι δήμοι ήρθαν αντιμέτωποι με τη μείωση του προσωπικού στην καθαριότητα ή στο φράσιμο, χωρίς όμως αυτό να πλήξει την εικόνα της πόλης, με φαινόμενα ακραίας εγκατάλειψης σε δημόσιους χώρους. Απογοήτευση προκαλούν οι επιδόσεις της στην αξιοποίηση των κοινοτικών κονδυλίων, αφού έχασε σειρά προγραμμάτων, ή για να είμαι σαφής, όλα τα προγράμματα τα οποία υπήρχαν. Έτσι σήμερα υπάρχουν πόροι και έργα από την προηγούμενη δημοτική θητεία και μόνο. Και αυτό το αποδεικνύει μια απλή ανάγνωση στις εντάξεις των έργων στο ΕΣΠΑ που υπάρχει. Ακατανόητη είναι ακόμα η απραξία της στην πρόθεση του νέου χωροταξικού της Πρέβεζας, αλλά και των άλλων δημοτικών ενωτήτων. Ένα εργαλείο που θα μπορούσε να σχεδιάσει την ανάπτυξη από τα σήμερα και καθυστερεί στα στάδια του Δήμου για 3,5 χρόνια. Ενώ αποχωρώντας από το Δήμο το είχαμε ενεργοποιήσει.
Προκριτικός είναι ακόμη ο τρόπος των αναθέσεων των έργων και σκανδαλώδης η προμήθεια και η διαχείριση του πετρελαίου. Ερωτηματικά δημιουργεί η αδυναμία της να επιλύσει το πρόβλημα της υδροδότησης σε πολλές κοινότητες στην παραλιακή ζώνη. Αποδείχθηκε ανήμπορη να συλλάβει τις νέες συνθήκες, κατώτερη των περιστάσεων. Ποιο είναι το δίλημμα των εκλογών, των νέων δημοτικών εκλογών? Εκτιμούμε ότι οι πολίτες σε αυτές τις εκλογές καλούνται να απαντήσουν στα ακόλουθα διλήμματα. Θέλουν μια δημοτική αρχή από τα ίδια, υπηρεσιακή, προσαρμοσμένη πλήρως στο ξεπερασμένο και οπισθοδρομικό μοντέλο λειτουργίας των Δήμων που κατέρευσε στα χρόνια της κρίσης, ή θέλουν μια δημοτική αρχή με σύγχρονο όραμα που θα ανιχνεύει νέους δρόμους για την τοπική ανάπτυξη, θα αναζητά εναλλακτικούς τρόπους χρηματοδότησης και θα προωθεί έξυπνες λύσεις για να προσελκύσει επενδύσεις και να φέρει νέες δουλειές στον τόπο? Θέλουν μια δημοτική αρχή πλήρως συμβιβασμένη και υποταγμένη στις ιδρυτικές πολιτικές του κεντρικού κράτους που πολλαπλασιάζουν τα θύματα της κρίσης, ή θέλουν μια δημοτική αρχή στήριγμα στους αδύνατους, ασυμβίβαστη και δημιουργική, που θα ορθώνει το ανάστημά της και θα εφαρμόζει εναλλακτικές πολιτικές με τη στήριξη της τοπικής κοινωνίας? Θέλουν τέλος ένα δήμαρχο απόμακρο και αποξενωμένο από την κοινωνία, ή θέλουν μια δημοτική ηγεσία ενεργητική, λαϊκή, κοντά στους πολίτες, χωρίς εξαρτήσεις από συμφέροντα, ικανή να δώσει νέες ευκαιρίες και να ανοίξει το παιχνίδι σε νέες ιδέες, νέους ανθρώπους, κάνοντας αντίπαλό της στη στασιμότητα? Τα διλήμματα που έθεσα είναι πραγματικά. Ανταποκρίνονται στα κριτήρια που θα υπερισχύσουν στην αντίληψη των πολιτών για να επιλέξουν τη δημοτική αρχή που τους εκφράζει. Υπάρχει, κυρίες και κύριοι, και ένα ερώτημα που θα πρέπει να απαντήσω. Γιατί επιστρέφω? Καταρχήν, θα πρέπει να σημειώσω ότι μετά τη λήξη της θητείας ενός δημάρχου παρέμενα ενεργός στα δημοτικά πράγματα, άρα δεν θεωρώ ότι αποχώρησα. Οι λόγοι που με οδήγησαν να διεκδικήσω πάλι την ευθύνη του Δήμου έχουν να κάνουν με τις νέες προκλήσεις της αυτοδιοίκησης. Ανέπτυξα προηγουμένως τα νέα προτάγματα της αυτοδιοίκησης, το νέο της ρόλου. Η αυτοδιοίκηση μετά την κρίση δεν έχει καμιά σχέση με ό,τι γνωρίζουμε. Γεννιέται μια νέα αυτοδιοίκηση. Κατανοώ απόλυτα τις συνθήκες και πιστεύω ότι έχω τη γνώση, την εμπειρία και τη διάθεση να εργαστώ αποτελεσματικά σε αυτό το νέο περιβάλλον. Σήμερα, πλάι σε αυτά που γνωρίζαμε ως πεδίο δράσης της αυτοδιοίκησης, προστίθεται η αποφασιστική συμμετοχή της για την ανασυγκρότηση της τοπικής ανάπτυξης, την προσέλκυση επενδύσεων, την αξιοποίηση νέων χρηματοδοτικών εργαλείων. Ακόμα γιατί θέλω να συμβάλλω στην ανάδειξη μιας νέας γενιάς αυτοδιοικητικών στελεχών που θα πάρουν την τύχη της πόλης και του Δήμου στα χέρια τους. Γι' αυτό επιλέξαμε τη σύζευξη της φρεσκάδας των νέων ιδεών και των νέων ανθρώπων που προηγουμένως είδατε και πολλών άλλων που είναι εδώ μαζί μας, με τη γνώση και την εμπειρία. Με αφορμή αυτό θέλω να διαβεβαιώσω ότι όλα αυτά τα νέα πρόσωπα, όπως και τα ήδη δοκιμασμένα, διακρίνονται από διάθεση, μεράκι, γνώση, δυναμισμό, αγάπη για τον τόπο. Είναι τιμή για μένα να στέκομαι ανάμεσά τους. Μέτρησε ακόμη πολύ στην απόφασή μου η αγάπη για τον τόπο και την αυτοδιοίκηση. Μέσα από τη βάσανο της αυτοκριτικής μου, των αδυναμιών και των παραλήψεών μου στα χρόνια της θητείας μου. Νομίζω ότι είμαι πιο όριμος, πιο έτοιμος να ανταπεξέλθω στις αυξημένες ευθύνες. Γνωρίζω ότι όλα είναι πιο δύσκολα. Αντιλαμβάνομαι τη δίκαιη δυσπιστία των πολιτών απέναντι σε κάθε προσπάθεια. Νομίζω όμως ότι αξίζει να προσπαθήσουμε. Κυρίες και κύριοι, τέλος, ως ανεξάρτητη παράταξη πολιτών, απευθύνουμε κάλεσμα ενότητας, ελπίδας και δημιουργικής ανατροπής σε όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες του ενιαίου Δήμου Πρέβεζας, πέρα και έξω από κομματικές σημαίες ή προτιμήσεις, ανεξάρτητα από τις επιλογές τους στις εθνικές ή τις ευρωπαϊκές εκλογές. Τους καλούμε να ενώσουν τη φωνή τους με τη δική μας ανεξάρτητη φωνή για να δημιουργήσουμε ένα μεγάλο πλειοψηφικό ρεύμα στην τοπική κοινωνία που
που θα βάλει τέλος στο συμβιβασμό, στην αδράνεια, στη μερολατρεία. Τους καλούμε να μοιραστούν το όραμά μας για μια πόλη σύγχρονη, δίκαιη, καινοτομική, βιώσιμη, με νέες δουλειές για τους ανέργους. Μια πόλη πρωταγωνίστρια και στην κοινωνική συνοχή και στις μεγάλες αναπτυξιακές προκλήσεις του μέλλοντος. Σας ευχαριστώ πολύ.